Αν θέλεις, πιο πολύ από πριν. Ο Σατανάς, η μορφή του Σατανά που παρουσιάστηκε, όπως λέτε εσείς, στον καθρέφτη. Ναι. Στον καθρέφτη, πώς εξαφανίστηκε τελικά? Όλα τα παιδιά τρομοκρατηθήκαμε εκεί μέσα. Για πόσα παιδιά μιλάμε, Βέρα, πόσα παιδιά ήταν στο πάρτι, πώς είναι οι άνθρωποι σαν και εσένα ήταν σε αυτό το πάρτι? Γύρω στα 30 άτομα. 30 άτομα. Ναι. Τόσα. Και τελικά τρομοκρατήθηκαν τα παιδιά. Τρομοκρατηθήκαμε, φωνάζανε, ουρλιάζανε, άλλοι κλαίγανε, άλλοι σηκωθήκανε, φύγανε. Μπορούσες να φύγεις και ναι, εκείνη τη στιγμή? φύγαμε εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή αυτά γίνανε. Τα ψυχικά αποθέματα, ανοίγεις τα ψυχικά αποθέματα. Σε δευτερόλεπτα, σε πολύ γρήγορα χρονικό διάστημα γίνανε αυτά τα πράγματα. Κατάλαβες? Ναι, και προσπάθησε αυτός ο κύριος να τον διώξει. Ο ίδιος που είχε φέρει τη μορφή του, που είχε φέρει τη μορφή του, προσπάθησε να τον διώξει. Δεν ξέρω γιατί και πώς και τι, δεν έφευγε. Αυτή η φοβερή μορφή που είχε εμφανιστεί δεν έφευγε. Ακούγονταν και θόρυβοι ταυτόχρονα, δηλαδή, ή μόνο μια μορφή βλέπετε και τα ουρλιαχτά των παρευρισκομένων εκεί στο πάρτι των 30 νέων ανθρώπων? Ακριβώς. Μόνο αυτό. Κατά τα άλλα, μόνο η σκιά. Κατά τα άλλα, μόνο η σκιά και γινόταν χαμός μέσα εκεί πέρα, στο υπόγειο. Πιο ψύχρεμοι ήταν, φαντάζομαι, αυτοί που μόνο γνώριζαν ότι πρόκειται να. Ναι, αυτοί σίγουρα θα ήταν. Και τελικά πώς τα κατάφερε ο αρχιερέας, ο άνθρωπος αυτός που οργάνωσε το πάρτι και που είχε σκοπό να διώξει τη μορφή από τον καθρέφτη? Αυτή τη μορφή, όποια και αν ήταν αυτή η μορφή. Λοιπόν, δεν τα κατάφερε. Προσπαθούσε να τον διώξει και δεν έφευγε. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να το εξηγήσω αυτό το πράγμα. Είναι κάτι ανεξήγητο.